δείξω το account του φίλου μου. Και όποιος δεν ξέρετε ποιος είναι αυτός που παίζω μαζί του στο Humble Guys συνέχεια, ο best friend μου. Για δείξε μας το account σου. Να δούμε. Για μπες. Εδώ skin βλέπουμε, ναι. Και άλλα. Αυτό είναι το αγαπημένο του skin παίζει. Πήγαινε legendary και mythic. Θα τελειώνουμε. Και τώρα αυτά. Αυτό το skin το έχετε δει να το φοράει. Τώρα θα σας δείξω μισό λεπτάκι, έγινε ένα μπέρδεμα. Και αυτά είναι τα emote του. Έχει το Power Jump. Εγώ σήμερα το αγόρασα το Power Jump. Με 15 ευρώ έβαλα. Δείξτε τα όλα κατευθείαν, δεν χρειάζεται. Αυτά λοιπόν. Και ακριβώς την ίδια στιγμή ένα βίντεο θα ανεβεί τώρα. Άντε bye.